Μπορεί στα νιάτα της να μεσουρανούσε στον καλλιτεχνικό χώρο, αλλά το φινάλι της ζωής της δεν είχε τη λάμψη του παρελθόντος. Απαράμιλη φινέτσα, δροσερό χαμόγελο, έμφυτη ευγένεια. Η Γκέλη Μαυροπούλου έζησε για δεκαετίες τη λάμψη, προτού δει τα άστρα να σβήνουν ένα-ένα. Το πρώτο φως άναψε στις 21 Οκτωβρίου του 1932 στη Θεσσαλονίκη. Γονείς ήταν οι ηθοποιοί Άγγελος Μαυρόπουλος και Μαρίκα Κρεβατά. Αρχικά σπούδασε στη Γαλλική Ακαδημία Αθηνών, ενώ στη συνέχεια στη Δραματική Σχολή του Θεάτρου Τέχνης του Καρόλου Κουν και στην Ανώτατη Εμπορική. Το κινηματογραφικό της ντεμπούτο έγινε το 1953 στην ταινία «Ο μπαμπάς εκπαιδεύεται», η οποία έκανε πρεμιέρα 9 ημέρες πριν από τα 21 γενέθλιά της, σε σκηνοθεσία και σενάριο του Γιώργου Λαζαρίδη. Αξέχαστη έχει μείνει η ερμηνεία της στην ταινία «Η κυρία του κυρίου», ενέτη 1962, πλάι στον Τίνο Ηλιόπουλο, όπου υποδίθηκε την πονηρή μεσοαστή σύζυγο. Η πρώτη της θεατρική εμφάνιση πραγματοποιήθηκε το 1955 στο Ρεξ με το έργο «7 χρόνια φαγούρα», που ανέβασε ο θίασος Δημήτρης Μιράτ με Λίνας Μερκούρη. Από το 1957 ως το 1961 συνεργάστηκε με το Εθνικό Θέατρο και ανά τα χρόνια με πολλούς θιάσους, ενώ από το 1963 πρωταγωνίστησε σε έργα του κλασικού ρεπερτορίου. Το 1955 παντρεύτηκε τον ηθοποιό Στέφανο Στρατηγό, με τον οποίο το 1962 και 1963 δημιούργησαν θίασο και έπαιζαν στα έργα που ανέβαζαν. Ώσπου το 1967 ήρθε ο χωρισμός. Αναφορικά με τον κινηματογράφο, η Γκέλη Μαυροπούλου έπαιξε σε κωμωδίες, δράματα και σε αρκετές ταινίες μελό, προσδίδοντας μια χολιγουντιανή άβρα. Έως ότου στις αρχές της δεκαετίας του 1970 έκανε τη μεγάλη μετάβαση. Ο Νίκος Φόσκολος της πρότεινε να περάσει στον τηλεοπτικό χώρο μέσω της σειράς Άγνωστος Πόλεμος, και εκείνη απάντησε καταφατικά, ενώ η πρωταγωνιστής της ήταν ο Άγγελος Αντωνόπουλος, στο πλευρό του οποίου έπαιξε και στην ταινία «Οι γενναίοι πεθαίνουν 2 φορές». Το 1977 κέρδισε το πρώτο βραβείο στο Θεατρικό Φεστιβάλ Ιθάκης για την ερμηνεία της στο έργο «Χειροσύμα αγάπη μου». Την ίδια εποχή ασχολήθηκε και με μεταφράσεις θεατρικών έργων. Σημαντική ήταν και η παρουσία του στο ραδιόφωνο, συμμετέχοντας σε πολλά θεατρικά έργα, καθώς επίσης και στην ανάγνωση βιβλίων. Στις αρχές της δεκαετίας του 1950, η Γκέλη Μαυροπούλου ερωτεύτηκε για πρώτη φορά. Τέρι της ήταν ο Αλέκος Αλεξανδράκης. Η ίδια είχε παραδεχθεί ότι δραπέτευε από το παράθυρο του σπιτιού της για να το συναντήσει. Έπειτα ήρθε η σχέση και ο γάμος με τον Στέφανο Στρατηγό, με τον οποίο έζησε αρκετά ευτυχισμένα χρόνια. Το τέλος δόθηκε όταν εκείνος την παραμέλησε πλήρως σε μια περίοδο που εκείνη έπρεπε να παραμείνει για αρκετές εβδομάδες στο Πικέρμι, προκειμένου να συμμετάσχει σε μια ταινία. Με την επιστροφή της, του ζήτησε να χωρίσουν, όπως και έγινε. Ωστόσο, περίπου 4 δεκαετίες αργότερα, όταν αυτός διαγνώστηκε με καρκίνο, τη ζήτησε να του συμπαρασταθεί. Η Γκέλη Μαυροπούλου είπε ναι και τον υποστήριξε για το τελευταίο διάστημα της ζωής του. Αποσύρθηκαν σε ένα δικό της σπίτι προς το Σούνιο για να το φροντίζει. Τελικά, μόνο ο θάνατος χώρισε την αγάπη τους. Ο Στέφανος Στρατηγός στάθηκε τυχερός, διότι έστω και την ίστατη ώρα είχε στον πλευρό του την πρώτη του σύζυγο. Για εκείνη όμως η μοίρα δεν είχε ανάλογα σχέδια. Το τηλέφωνο της σήγησε, το κουδούνι της στο διαμέρισμα κοντά στην πλατεία Αμερικής δεν ξαναχτύπησε. Εν μέσω καραντίνας, λόγω COVID, τον Νοέμβριο του 2020, η Γκέλη Μαυροπούλου βρέθηκε στα επίγοντα περιστατικά, αφού χτύπησε σοβαρά στη σπονδυλική στήλη, έπειτα από πτώση, την ώρα που έκανε οικιακές δουλειές. Δεν υπήρξε ούτε ένα συγγενής στο πλευρό της. Τη σκέπασαν με μια κουβέρτα και για κάποιες ημέρες περίμενε στοικά μέχρι να την περιθάλψουν. Όταν πήρε εξιτήριο, τη φρόντιζαν οι γείτονες. Η πενιχρή της σύνταξη δεν της επέτρεπε να έχει και εκεί βοηθό, αφού προείχαν τα βασικά έξοδα. Μοναδική της συντροφιά, ένα πεκινουά. Από το θάνατο της αγαπημένης της φίλης και συνομήλικης, Μπεάτα Σεσμακοπούλου. Κλείστηκε στον εαυτό της. Ίσως να μην περίμενε ότι σταδιακά θα τη λησμονούσαν τόσοι άνθρωποι. Όλα αυτά μέχρι τις 19 Ιουλίου του 2021, όταν λίγο πριν φτάσει στα 89 της χρόνια, έφυγε για το μεγάλο ταξίδι. Την ίστατη ώρα κρατούσε μια οικογενειακή φωτογραφία με τους γονείς της. Κουστούμια από θεατρικά έργα, βυζαντινές εικόνες, έπιπλα εποχής του 19ου αιώνα, καθώς και κουστούμια της μητέρας της Μαρίκας Κρεβατά κοσμούσαν το διαμέρισμα.
Τα κλειδιά του διαμερίσματός της παρέλαβε η διαχειρίστρια της πολυκατοικίας, ενώ το σκυλάκι της υιοθετήθηκε από μια γειτόνισσα που εκτιμούσε ιδιαίτερα ηθοποιός. Αξίζει να αναφερθεί και μια σύμπτωση. Έφυγε την ίδια μέρα με τον Τόλι Φωσκόπουλο, ο οποίος ήταν πατζανάκης της. Καθώς επί μια πενταετία υπήρξε σύζυγος της Στέλλας Στρατηγού, αδελφή του Στέφανου δηλαδή. Κάθε γυναίκα έχει τον παράδεισό της. Το είχε πει η ίδια στην περίφημη ταινία «Η κυρία του κυρίου».